Γεια σας. Είμαι ο Χρήστος Πορδαλάκης. Στο οπτικοακουστικό υλικό που ακολουθεί, μπορεί κανείς να παρακολουθήσει το τέταρτο κατά σειράν κοινοποιημένο βίντεο με τεχνικά θέματα οργανοποίησης. Στις περισσότερες πληροφορίες του παρόντος παρατίθενται οι αντίστοιχοι σύνδεσμοι παραπομπής των τριών προηγουμένων. Πρόκειται για ευσύνοπτα αποσπάσματα από σκέψεις, διαπιστώσεις και εφαρμοσμένες τεχνικές καινοτομίες που ακολουθούμε στο εργαστήριό μας, το Εργαστήριο Νεώριων. Όπως φαίνεται από τη χρονολογία της τελευταίας τέτοιας δημοσίευσης, έχουν περάσει αισίως 4 χρόνια. Ξαναπιάνω λοιπόν το νήμα για να συνεχίσω με ένα νέο τεχνικό θέμα που κατά τη γνώμη μου παρουσιάζει ξεχωριστό ενδιαφέρον στην κατασκευή των οργάνων, τόσο της οικογένειας του μπουζουκιού όσο και της κιθάρας. Το νέο θέμα μας λοιπόν θα είναι ο καβαλάρης ή αλλιώς επί το ακριβέστερον η γέφυρα. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σημειώσω πως ο όρος γέφυρα πραγματικά μου φαίνεται πιο σωστός, πιο κυριολεκτικός κατ' ουσίαν, εφόσον η γέφυρα γεφυρώνει, φέρνει σε επαφή, συνδέει ας πούμε τα δύο πιο βασικά δονούμερα μέρη ενός εγχόρδου, που είναι οι χορδές και το καπάκι, η επιτολογιότερον αρμονική τράπεζα. Το καπάκι όπως ξέρουμε λέγεται και αρμονική τράπεζα. Επειδή όμως τα όσα έχω παρουσιάσει και θα προσπαθήσω να παρουσιάσω στο παρόν βίντεο, προέρχονται από 40χρονη και πλέον εμπειρία έργου γύρω από την οργανοποίηση, θα χρησιμοποιήσω στην παρουσίαση που ακολουθεί τόσο τον απλό και εμπειρικό όρο καβαλάρι και καπάκι, όπως τα λέμε στην καθημερινή γλώσσα των εργαστηρίων, όσο και τον ορθότερο γέφυρα. Ο καβαλάρης είναι ένα πολύ μικρό μέρος του οργάνου, το οποίο όμως έχει μεγάλη σημασία στο τελικό ηχητικό αποτέλεσμα. Τα υλικά που θα επιλεγούν από τον οργανοποιό, ο τρόπος κατασκευής τους, η σύνδεσή τους, το βάρος, το σχήμα, είναι όπως θα δείξουμε μερικές μόνο παράμετροι που επηρεάζουν τον τόσο κρίσιμο ρόλο του. Θα το συναντήσουμε είτε κολλημένο στο καπάκι, όπως στην περίπτωση του λαούτου, του ουτιού, των περισσότερων κιθαρών, συμπεριλαμβανομένων και των λαϊκών, οπότε μιλάμε για σταθερό καβαλάρι, είτε σταθεροποιημένο απλά στο καπάκι από την πίεση των χορδών, οπότε μιλάμε για κινητό καβαλάρι, όπως είναι η περίπτωση των τοξωτών εχόρδων, βιολιά, τσέλα, κοντραμπάσα, στα μαντολίνα και φυσικά στα όργανα της οικογένειας του μπουζουκιού, όπου και πρόκειται να επικεντρωθούμε. Και στους δύο τύπους, τόσο στο σταθερό όσο και στο κινητό, ο καβαλάρης εξυπηρετεί τις εξής δύο βασικές λειτουργίες. Αφενός ορίζει τη θέση των χορδών, αφετέρου μεταφέρει εξ επαφής τις ταλαντώσεις τους στο καπάκι, όπου εκεί μετατρέπεται στους διαφορετικούς εν πολλοίς χαοτικούς τρόπους δόνησής του. Ας μελετήσουμε σιγά σιγά ποιες είναι οι δυνάμεις και πώς αυτές ασκούνται τόσο στο σταθερό όσο και στο κινητό καβαλάρι. Ας αρχίσουμε από την τάση των χορδών και ας την ορίσουμε ως τη δύναμη εκείνη που τεντώνει μια χορδή μέχρι του επιθυμητού συχνοτικού ύψους. Η τάση αυτής της χορδής είναι ευθέως ανάλογη με το τετράγωνο του μήκους της χορδής, του τετραγώνου της συχνότητάς της, καθώς και της γραμμικής της πυκνότητας, όπως βλέπουμε από τον τύπο. Έχει επικρατήσει στα μπουζούκια και στις ακουστικές κιθάρες οι διάμετροι των μεταλλικών χορδών να μετρώνται σε υποδιαιρέσεις της ύμτσας. Σε τούτο τον πίνακα παραθέτω κάποιες ενδεικτικές μετρήσεις εκφρασμένες σε κιλονιούτον για τα συνηθέστερα διαμετρήματα χορδών που χρησιμοποιούνται στο μπουζούκι, καθώς και σε διαφορετικές κλίμακες, τόσο για τα τρίχορδα όσο και για τα τετράχορδα μπουζούκια και για τον παγλαμά. Ας προχωρήσουμε σε μια απλή ανάλυση δυνάμεων για μια κινητή γέφυρα. Στο παραστατικό αυτό σχήμα, η δύναμη της τάσης των χορδών συμβολίζεται με το διάνυσμα F0, που αναλύεται σε δύο συνιστώσεις, την Fχ και Fψ. Στη συνιστόσα Fψ αξίζει να επικεντρωθούμε και να την μετονομάσουμε από εδώ και μπρος σε Φκ, προκειμένου να θυμόμαστε που συμβολίζει το φορτίο καβαλάρι. Πρόκειται για τη δύναμη που ασκούν οι χορδές μέσω της γέφυρας και είναι εκείνη που θέτει σε διέγερση στο καπάκι μεταφέροντας τους παλμούς των χορδών. Ας θεωρηθεί αυτονόητο πως και από το καπάκι πρέπει να ασκείται ισοδύναμη αντίσταση προκειμένου να ισορροπεί το όλο σύστημα. Μάλιστα, η ισορροπία αυτή δεν πρέπει να διατηρηθεί μόνο για κάποιο περιορισμένο χρόνο, αλλά αν είναι δυνατόν για πάντα. Εδώ λοιπόν κρύβεται μια από τις σημαντικότερες μηχανικές συνθήκες που πρέπει να συντρέχει για ένα έγχορδο προκειμένου να έχουμε τη βέλτιστη ακουστική απόδοσή του. Η δυνατότητα αντίστασης του καπακιού στο φορτίο του καβαλάρι πρέπει να είναι οριακά μόνο μεγαλύτερη
εφόσον είναι αναγκαία προϋπόθεση για τη διατήρηση της ασταθούς αυτής της ισορροπίας. Με άλλα λόγια, πρέπει να ληφθεί υπόψη η χρονιότητα που ασκείται η φ κάπα στο καπάκι. Η ισορροπία αυτή μπορεί να διατηρηθεί στο χρόνο υπολογίζοντας την φ ψ ή φ κάπα, όπως τη λέμε πια, η οποία ισούται με την τάση των χορδών επί το συνημήτωνο της γωνίας. Έτσι εξηγείται το ότι αυξάνοντας το ύψος του καβαλάρι αυξάνεται η φ κάπα ή επίσης η φ κάπα μπορεί να αυξηθεί όσο ο καβαλάρης προσεγγίζει τη χορδιέρα. Από αυτή την τελευταία παρατήρηση μπορούμε να ερμηνεύσουμε το ότι συχνά οι μπαγλαμάδες εμφανίζουν μεγαλύτερη φ κάπα αν και έχουν λεπτότερες χορδές. Εφόσον λοιπόν υπολογιστεί με ακρίβεια η φ κάπα, μπορούμε με συγκεκριμένους τρόπους, που ίσως θα αναφερθούν σε κάποιο μελλοντικό βίντεο με θέμα το καπάκι, να εξασφαλίσουμε την προσήκουσα μόνιμη ακαμψία του καπακιού στη φ κάπα. Μπορούμε λοιπόν να μηδενίσουμε σχεδόν το ποσοστό της στοιχειότητας για τη διατήρηση στο χρόνο της σταθερότητας του καπακιού έναντι του φορτίου καβαλάρι, η επισφάλεια της οποίας είναι απαραίτητη για τη μέγιστη διέγερση του ηχείου. Για να φέρω ένα πολύ απλό παράδειγμα, αν χρησιμοποιήσουμε μια χορδή κοντραμπάσου στο μπουζούκι, τότε δεν θα ακούσουμε σχεδόν τίποτα. Το ίδιο θα ακούσουμε, σχεδόν τίποτα δηλαδή, εάν οι χορδές του μπουζουκιού εφαρμοστούν σε ένα καπάκι πάχους 12-13 εκατοστών. Οι ανάγκες για μια βέλτιστη ακουστική απόδοση υπαγορεύουν την τόσο κρίσιμη για τον ήχο, όσο και εύθραυστη ισορροπία, κάτι που οργανοποιεί και η μουσική γνωρίζουμε πόσο σκληρά αυτή δοκιμάζεται στο χρόνο. Η συνεχής καταπώνηση του καπακιού από την φ κάπα, από το φορτίο του καβαλάρι δηλαδή, μπορεί να οδηγήσει σε σοβαρές παραμορφώσεις, τα γνωστά βουλιάγματα στα καπάκια των εχόρδων, μέχρι και να τα καταστρέψει εντελώς. Στην περίπτωση μιας σταθερής γέφυρας, εφόσον οι χορδές είναι στερεωμένες πάνω της, η τάση τους ασκείται σε δύο κατευθύνσεις. Η μία από αυτές πιέζει κάθετα το καπάκι σε όλη αυτή την περιοχή, μεταξύ καβαλάρι και ακουστικής οπής, ενώ η δεύτερη το τραβάει, προσπαθώντας να το σηκώσει στο κομμάτι που είναι μεταξύ γέφυρας μέχρι του ουραίου, ας πούμε, τμήματος του οργάνου. Η συνέργεια των δύο αυτών αντίρροπων δυνάμεων γυρεύει να παραμορφώσει κατά αυτήν την έννοια το καπάκι, στρέφοντας τον καβαλάρι μέσω μιας ροπής, όπως θα λέγαμε στη φυσική. Επειδή η ροπή, όπως βλέπουμε, ισούται με τη δύναμη επί την απόσταση, είναι ευθέως ανάλογη του ύψους της γέφυρας. Άρα και στην περίπτωση του σταθερού καβαλάρι, όπως και στην περίπτωση του κινητού, συμπεραίνουμε πως το ύψος του είναι μεγάλη ανάγκη να είναι υπολογισμένο με πολύ σοβαρή ακρίβεια. Και αυτό γιατί το ύψος είναι μια εξαιρετικά κρίσιμη παράμετρος για τη δυναμική ισορροπία μεταξύ χορδών και καπακιού. Από την διάρκεια, από την αντοχή αυτής της ευαίσθητης ισορροπίας, εξαρτάται εν πολλοίς τόσο το προσδόκιμο ζωής όσο και ο ήχος του οργάνου μας. Όπως ήδη αναφέρθηκε, η πιο σημαντική αποστολή της γέφυρας είναι η εξεπαφής μεταφορά, η σύζευξη καλύτερα θα λέγαμε, της ταλάντωσης των χορδών με τη διαταραχή του καπακιού. Ετούτο το γεφύρωμα είναι το πρώτο στάδιο της μετάφρασης τροποντινά, της μετατροπής του παλμού των χορδών σε ήχο. Η κρίσιμη αυτή λειτουργία επηρεάζεται μεταξύ άλλων από τις εξής παραμέτρους. Το μέτρο ελαστικότητας των υλικών που συναπαρτίζουν τη γέφυρα, το ειδικό τους βάρος, επίσης το σχήμα καθώς και η ηχητική δομή της γέφυρας. Ας τα πάρουμε ένα-ένα ξεχωριστά και πρώτα-πρώτα ας ορίσουμε το μέτρο ελαστικότητας που προσδιορίζει το βαθμό σκληρότητας ενός υλικού. Η ελαστικότητα περιγράφει την ιδιότητα ενός σώματος να επανέρχεται στην αρχική του κατάσταση ως προς το σχήμα και τον όγκο του, όταν πάψει σε αυτό να εφαρμόζεται μια κάποια αρχική δύναμη παραμόρφωσης. Υπό αυτή την έννοια, ο χάλιβας και το γυαλί είναι ελαστικά υλικά. Κάτι δηλαδή εντελώς αντίστροφο από την έννοια του λαστιχωτού που χρησιμοποιούμε στην καθημερινή χρήση της λέξης ελαστικότητα. Για να εννοήσουμε καλύτερα τη σημασία που έχει το μέτρο ελαστικότητας στην επιλογή των υλικών για την κατασκευή μιας γέφυρας, ας φανταστούμε ένα καβαλάρι κατασκευασμένο ας πούμε από φελό.
Στην περίπτωση μιας τέτοιας επιλογής, ένας καβαλάρης από φελό θα έκανε το όργανο να μην ακούγεται σχεδόν καθόλου, γιατί δεν θα μπορούσε μέσα από τη μαλακή του μάζα να μεταφέρει τις ταλαντώσεις των χορδών στο ηχείο, αλλά αντίθετα θα τις απορροφούσε δημιουργώντας απόσβεση. Σαν ένα δεύτερο υποθετικό σενάριο, ας διαλέξουμε ως υλικό το μόλιβδο. Και πάλι θα είχαμε ένα απολύτως ακατάλληλο υλικό, αυτή τη φορά όχι τόσο εξαιτίας της έλλειψης σκληρότητας, αλλά εξαιτίας του υπερβολικά μεγάλου ειδικού του βάρους. Ας θυμηθούμε εδώ ότι ειδικό βάρος είναι το βάρος δια του όγκου. Ο βαρύς μόλιβδος λοιπόν, με τη μεγάλη αδράνεια της μάζας του, θα ήταν δύσκολο να κινητοποιηθεί από τις χορδές και εξαιτίας αυτής της αδράνειας, λόγω του μεγάλου βάρους του δηλαδή, θα είχαμε μεγάλης μάζας, θα είχαμε πάλι απορρόφηση και σημαντική απόσβεση της ταλάντωσης. Από τα δύο αυτά προηγούμενα υποπτικά παραδείγματα συμπεραίνουμε εύκολα πως όταν ο οργανοποιός διαλέγει υλικό για τον καβαλάρη, συνεκτιμά οπωσδήποτε τις δύο παραμέτρους που αναφέραμε, δηλαδή τη σκληρότητα και το ειδικό βάρος του υλικού του. Στην περίπτωση που κριθεί πως ένα ηχητικό αποτέλεσμα χρειάζεται βελτίωση και μπορέσουμε να εκτιμήσουμε ότι αυτή η βελτίωση περνάει από την ελάφρυνση της μάζας, δηλαδή την απομείωση της αδράνειας της μάζας ενός καβαλάρη, έχουμε τη δυνατότητα στην περίπτωση του κινητού, μιας κινητής γέφυρας, να εφαρμόσουμε τις τεχνικές που ήδη εφαρμόζονται στα τοξωτά, βιολιά, τσέλα, κοντραμπάσα. Δηλαδή, σε έναν κινητό καβαλάρι μπορούμε κάλλιστα να αφαιρέσουμε στα κατάλληλα σημεία τέτοια ποσότητα μάζας, ώστε να μειώσουμε την αδράνεια και να επηρεάσουμε κατάλληλα συγκεκριμένες ηχητικές παραμέτρους του αποτελέσματος. Για την επιλογή των υλικών στο πάνω μέρος του καβαλάρι, δηλαδή αυτό που έρχεται σε επαφή με τις χορδές, δύο είναι οι λόγοι που πρέπει να επιλεγεί και εκεί υλικό με μεγάλο μέτρο ελαστικότητας. Πρώτα γιατί πρέπει να ανταποκριθεί στη συνεχή και χρόνια καταπώνηση των ατσάλινων χορδών, αλλά κυρίως γιατί το υλικό και σε αυτή τη θέση πρέπει να μεταδίδει τις ταλαντώσεις στο κάτω ξύλινο μέρος του καβαλάρι, χωρίς να αλλοιώνει στο παραμικρό τα χαρακτηριστικά των ταλαντώσεων που εισπράττει από τις χορδές. Έχει κριθεί από την παράδοση ότι το καλύτερο υλικό είναι το φυσικό στεγνό κόκαλο. Συνήθως προέρχεται από μοιραίο στό μοσχαριού. Έχω διαπιστώσει εξ εμπειρίας ότι το μοιραίο στό στεγνό από καμπύλα είναι ακόμη καλύτερο. Φυσικά το ανώτερο όλων είναι το ελεφαντόδοντο, όπου για ευνόητους λόγους προστασίας της φύσης έχει ευτυχώς εγκαταλειφθεί. Ένα ακόμη σπουδαίο υλικό που υποδέχεται και στηρίζει με επάρκεια τις χορδές είναι το μέταλλο, όπως είναι ο μπρούτζος, το ασίμι και ακόμα κάποιο σκληρό κράμα χρυσού. Για την κατασκευή του ξύλινου μέρους του καβαλάρι, στην οικογένεια του μπουζουκιού, του μαντολίνου κτλ. Έχει επικρατήσει ευρέως η χρήση του ευαίνου. Μια δεύτερη επιλογή είναι η χρήση του ινδικού παλίσσαντρου ή και άλλων ξύλων. Προσωπικά εγώ θα πρότεινα συμπληρωματικά τη χρήση του βραζιλιάνικου παλίσσαντρου που έχει εξαιρετικά έντονη παρουσία στο ηχητικό αποτέλεσμα. Θα πρότεινα επιπλέον και τη χρήση του πιξαριού, του Buxus Sempervirens, ως μια ενδιαφέρουσα επιλογή. Στην περίπτωση της κιθάρας, δηλαδή του σταθερού καβαλάρι, και επειδή η κιθάρα έχει υποστηριχτεί από εκτεταμένες μελέτες κάθε της παράμετρος, προτείνεται ένας σχετικός κατάλογος πηγών. Βλέπουμε λοιπόν πόσες πολλές επιλογές έχουν χρησιμοποιηθεί, δοκιμαστεί και βαθμολογηθεί από τους οργανοποιούς της κιθάρας. Από όσα έως τώρα έχουμε αναφέρει, συνάγεται το συμπέρασμα ότι τόσο η σκληρότητα όσο και η πυκνότητα είναι κριτήρια επιλογής των υλικών που θα συναποτελέσουν ένα καβαλάρι. Η φύση της λειτουργίας του μας προβληματίζει γύρω από το ποια θα ήταν άραγε η ιδεώδης μάζα, έτσι ώστε η αδράνειά της να μην αποτελεί εμπόδιο στη μεταφορά της ενέργειας από τις παλόμενες χορδές στο καπάκι. Ο προβληματισμός αυτός με τη σειρά του μας οδηγεί στη σκέψη για τη διαμόρφωση του σχήματος ενός καβαλάρι με σκοπό τη βέλτιστη λειτουργικότητα. Ως προς τη λειτουργικότητα θα πρέπει να προβληματιστούμε γύρω από το σε πόση επιφάνεια θα έρχεται σε επαφή ο καβαλάρης μας με το καπάκι. Το εύλογο ενός τέτοιου προβληματισμού προκύπτει από το γεγονός ότι η πίεση που θα ασκεί η γέφυρα στο δονούμενο καπάκι είναι αντιστρόφως ανάλογη της επιφάνειας που αυτή ασκείται, όπως προκύπτει άλλωστε και από τον τύπο.
Έτσι λοιπόν, η πίεση καθώς και το εμβαδόν της επιφάνειας όπου αυτή ασκείται επιδρά αποφασιστικά στους τρόπους δόνησης ενός καπακιού και επηρεάζει τα ποιοτικά χαρακτηριστικά του τελικού παραγωμένου ήχου. Στην περίπτωση της κιθάρας, στη σύνθετη διαταραχή, επηρεάζει τα χαρακτηριστικά του ήχου κατά τον τρόπο που παρουσιάζεται στο σχετικό πίνακα. Στα μπουζούκια επικρατούν δύο γενικοί τύποι σχημάτων καβαλάρι όπως βλέπουμε στο σχήμα. Η μεγαλύτερη διαφορά ανάμεσα στα δύο αυτά σχέδια καβαλάρι εντοπίζεται στην ύπαρξη ή απουσία των δύο βαθιών αυλακώσεων που εγγράφονται στις δύο άκρες του κοκάλου. Κάθε ένα από αυτά τα δύο σχήματα έχει τα προτερήματα και τα μειονεκτήματά του. Για τον καβαλάρι τύπου Α. Ο συγκεκριμένος τύπος έχει κατά τεκμήριο λιγότερη μάζα από τον καβαλάρι Β. Τούτο σημαίνει ότι εμφανίζει μικρότερη αδράνεια, άρα μεταφέρει με λιγότερη απώλεια την ενέργεια των χορδών στο καπάκι. Επειδή οι βαθιές αυλακώσεις εκατέρωθεν τον άκρο του κοκάλου δεν επιτρέπουν την ομοιόμορφη διασπορά της πίεσης σε ολόκληρο το πέλμα της γέφυρας, αλλά κυρίως στο κεντρικό τμήμα κάτω από τις χορδές, σε αυτή την περίπτωση το καπάκι διεγείρεται μέσω του κεντρικού αυτού τμήματος, γεγονός που έχει άμεση επίδραση στον τρόπο δόνησης του, άρα και ανάλογη, όχι ασήμαντη, επίπτωση στη συχνοτική απόκριση του οργάνου. Η εμπειρία μου έχει δείξει ότι οι περιοχές του καβαλάρι που εκτείνονται πέραν των δύο αυτών βαθιών αυλακώσεων, ιδιαίτερα σε κάπως παλαιά όργανα, δεν αγγίζει καν το καπάκι. Τώρα ως προς τον καβαλάρι τύπο Β. Το συγκεκριμένο σχέδιο εξασφαλίζει περισσότερη ομοιογένεια στη διασπορά της πίεσης των χορδών στο καπάκι. Επακόλουθο αυτού είναι η ενεργοποίηση, διαταραχή του καπακιού μέσω μεγαλύτερης επιφανείας, κάτι που εξασφαλίζει ευρύτερη ποικιλία τρόπων δόνησης. Ως ένα μειονέκτημα της συγκεκριμένης επιλογής θα μπορούσε να θεωρηθεί η κάπως βραδύτερη ανάδειξη του ηχετικού πλούτου του οργάνου, εφόσον η ποικιλία τρόπων δόνησης εξ εμπειρίας, έχω καταλάβει, απαιτεί περισσότερο σύνθετη διαταραχή, κάτι που συνεπάγεται μεγαλύτερο χρόνο ηχητικής ορίμασης του οργάνου. Μέχρι στιγμής προσεγγίσαμε το θέμα μας αναλύοντας τις δυνάμεις που ασκούνται στους καβαλάριδες και αναφερθήκαμε στην καταλληλότητα των υλικών και στο σχήμα τους με όρους στατικής μηχανικής, ας πούμε. Πέραν όμως των όσων αναφέρθηκαν ως τώρα, τα οποία είναι λίγο πολύ γνωστά στους περισσότερους μουσικούς και αποτελούν μόνιμη φροντίδα κάθε κατασκευής, θα ήθελα να εστιάσουμε και σε έναν ακόμα παράγοντα εξαιρετικά υποφωτισμένον, αυτόν της ακουστικής αγωγημότητας. Εφόσον η δουλειά ενός καβαλάρι ως αντικειμένου είναι να γεφυρώνει δύο διαταραχές, εκείνη των χορδών και του καπακιού, και εφόσον επίσης μιλούμε για ένα αντικείμενο κλειδί σε ό,τι αφορά τον ήχο του οργάνου, η ίδια η λειτουργία του μπορεί να μας οδηγήσει στην εξής εύλογη απορία. Μπορεί άραγε η ταχύτητα διάδοσης ενός ηχητικού κύματος μέσα στο ίδιο το σώμα της γέφυρας να επιδρά αποτελεσματικά στη λειτουργία της? Αν ναι, με ποιο τρόπο θα μπορούσαμε να επέμβουμε στη δομή του καβαλάρι ώστε να βελτιώσουμε αυτή την ηχητική αγωγημότητα? Για την μεγιστοποίηση της ακουστικής αγωγημότητας μιας γέφυρας, νομίζω ότι είναι χρήσιμο να αξιοποιήσουμε τα όσα γνωρίζουμε γύρω από την ακουστική ανομοιοτροπία του ξύλου ως υλικού. Στο σημείο αυτό θυμίζω πως η ταχύτητα του ήχου είναι ευθέως ανάλογη του μέτρου ελαστικότητας και αντιστρόφως ανάλογη της πυκνότητας ενός υλικού. Μάλιστα, για την ακρίβεια ισούται με την τετραγωνική ρίζα του κλάσματός τους, όπως μπορούμε να δούμε και από τον τύπο. Άρα, είτε καταφέρουμε να μεγαλώσουμε το μέτρο ελαστικότητας, είτε μειώσουμε την πυκνότητα, είτε και τα δύο ταυτόχρονα σε μια γέφυρα, τότε αυξάνουμε κατακόρυφα την αύξηση της ταχύτητας του ήχου μέσα στο ίδιο το σώμα του καβαλάρι μας. Όπως φαίνεται και από την εικόνα, ας θεωρήσουμε ως ψ τον κατακόρυφο άξονα, δηλαδή τον άξονα της αξονικής τομής, ως χ τον άξονα της ακτινικής σκοπής και ως ζ τον άξονα της επαπτωμενικής σκοπής ενός δέντρου.
Η ταχύτητα διάδοσης του ήχου κατά την αξονική κατακόρυφη τομή είναι σαφώς μεγαλύτερη, συχνά πολλαπλάσια σε σχέση με τις άλλες δύο, καθώς η διάδοση του ηχητικού κύματος φαίνεται να ακολουθεί την αξονική διεύθυνση των κυτάρων του ξύλου, των οποίων τα τυχώματα συγκροτούν μονοπάτια διάδοσης για τα ακουστικά κύματα. Προκειμένου να απαντήσουμε στο κεντρικό ερώτημα, στο εάν και κατά πόσον η βελτίωση της ακουστικής αγωγημότητας αυτού του ίδιου του σώματος μιας γέφυρας έχει επίδραση στη μετάδοση της παλμικότητας των χορδών στο καπάκι, οδηγηθήκαμε στο εργαστήριό μας στην πειραματική διερεύνηση μέσω ενός νέου τύπου κινητού καβαλάρι. Σε αυτόν τον νέο τύπο, που για λόγους συντομίας ας τον ονομάσουμε καβαλάρι νεόριον, συναντώνται τρεις διαφορετικές τεχνικές. Πρώτα, η γνωστή τεχνική με το άνοιγμα, με το άνοιγμα όπως σε μια σταθερή γέφυρα, παραδείγματος χάρη μιας ακουστικής κιθάρας. Δεύτερη τεχνική είναι η μεταφορά των ομέων, δηλαδή των οδηγών που ορίζουν τη θέση των χορδών εκτός κοκάλου, στο πίσω μέρος της γέφυρας, σε πολύ λεπτές χαρακές. Αυτή την τεχνική την πρωτοείδα σε μαντολίνο του κορυφαίου κατά τη γνώμη μου Έλληνα οργανοποιού, του Δημήτρη Μουρτζινού, αργότερα και σε άλλα μαντολίνα. Αυτή η εγκαταλελειμμένη πλέον μέθοδος εξασφαλίζει δύο πλεονεκτήματα. Η χορδή δεν έχει καμία απώλεια, ούτε καν την ελάχιστη που θα μπορούσε να υφίσταται από τα τυχώματα των αυγαλακώσεων, όπως σε ένα κόκαλο, σε ένα συμβατικό καβαλάρι. Εν προκειμένου απουσιάζουν εντελώς, επιτρέποντας στις χορδές απόλυτη ελευθερία κίνησης. Ένα δεύτερο πλεονέκτημα είναι ο εγκλωβισμός, το σφήνομα των χορδών στο σώμα του ξύλου, στο πίσω μέρος του καβαλάρι, που εξασφαλίζουν τη μετατροπή της διαφεύγουσας ταλάντωσης, της ταλάντωσης που παραμένει ως ανεκμετάλλευτη συνήθως στο τμήμα της χορδής μεταξύ καβαλάρι και χορδιέρας. Επιτρέπει λοιπόν σε ένα μεγάλο μέρος αυτής της χαμένης δόνησης να παραμείνει μέσα στο ίδιο το σώμα του ξύλου, μετατρέποντάς το σε ωφέλιμο έργο. Η ξεχασμένη σοφία των παλιών μαστόρων στην επιλογή της τοποθέτησης των ομέων εκτός κοκάλου οδηγούσε στην πιο πλήρη εκμετάλλευση της ενέργειας που δίνει ο παίχτης με την πένα του στις χορδές, άρα σε ένα περισσότερο δονούμενο καβαλάρι και σε πλουσιότερο ήχο. Το μειονέκτημα όμως μια τέτοιας επιλογής είναι πως επειδή το πάχος του είναι μεγαλύτερο από ότι σε ένα συμβατικό καβαλάρι, συχνά εμφανίζει μεγαλύτερη αδράνεια και μεγαλύτερη μάζα. Αν λοιπόν κριθεί από τον οργανοποιό, όπως ακριβώς έχουμε αναλύσει προηγουμένως, ότι χρειάζεται ένα συγκεκριμένο όργανο απομείωση της μάζας στο καβαλάρι του, τότε μπορούμε να επανέλθουμε στις συμβατικές χαρακές στο κόκαλο και να έχουμε σε μία νέα δεύτερη μορφή αυτόν το νέο καβαλάρι που προτείνουμε για δοκιμή. Ωστόσο, η ουσιαστική καινοτομία της γέφυρας νεόριων βρίσκεται στην τρίτη τεχνική, που είναι η αξιοποίηση των όσων αναφέρθηκαν περί ακουστικής ανομοιοτροπίας του ξύλου. Στην πράξη, η αξιοποίηση αυτή μπορεί να έχει τη μορφή της ακριβούς προσαρμογής αυτών των μικρών ξύλων στη βάση του ανοίγματος, στο κάτω μέρος του σκάματος. Εδώ έχω διάφορα ξύλα, διαφορετικό είδος ξύλων, τα οποία έχουν όμως ίδια κοπή. Δηλαδή είναι ακτινική κατά αυτή την έννοια, σαν καπάκια ας πούμε, και αξονική φυσικά κατά αυτή την έννοια. Μπορούμε να δούμε ότι έχω ένα έλατο, ένα redwood, ένα ταλπεργία νίγρα, δηλαδή ένα βραζιλιάνικο παλίσαντρο, ένα περναμπούκο, ένα κέδρο. Αυτά λοιπόν τα ξύλα με τη διαφορετική ιδιοσυχνότητα που έχουν μπορούν να φιλτράρουν, αφού προσαρμοστούν κατάλληλα στη συγκεκριμένη θέση, εδώ στο όριγμα που έχουμε ανοίξει, και να σκεπαστούν από πάνω με ένα κόκαλο και να έχουμε μία μετάδοση του ηχητικού κύματος μέσω του κοκάλου
της αξονικής διεύθυνσης που είναι η μέγιστη όπως είδαμε για την ταχύτητα του ήχου προς τα κάτω και έτσι να έχουμε ένα φίλτρο το οποίο με τη δική του διαφορετική ιδιοσυχνότητα συμβάλλει στην τροποποίηση, στην επιθυμητή τροποποίηση του ηχητικού αποτελέσματος. Τα αποτελέσματα που μέχρι στιγμής έχουμε συνάγει από τους πειραματισμούς είναι εξαιρετικά ενθαρρυντικά. Στο πάνω μέρος δε του ανοίγματος μπορούμε εκτός από κόκαλο όπως είδαμε και αλλού, μπορούμε να βάλουμε είτε άργυρο είτε λευκόχρυσο και αυτά έχουν σημαντική συμβολή στο τελικό αποτέλεσμα. Στο τελευταίο τμήμα του οπτικοακουστικού υλικού που ακολουθεί, ολοκληρώνεται το θέμα της παρουσίασης ορισμένων χαρακτηριστικών της γέφυρας, των εχόρδων μουσικών οργάνων, της οικογένειας του μπουζουκιού, της ακουστικής και λαϊκής κιθάρας. Εδώ θα επιχειρηθεί όχι μόνο να ακούσουμε, αλλά και να δούμε μέσω συχνοτικών διαγραμμάτων την επίδραση που έχει η μεταβολή μερικών παραμέτρων, όπως το είδος των υλικών, το βάρος της γέφυρας, το φίλτρο όπου αυτό υπάρχει και κάποια άλλα στοιχεία που επηρεάζουν τον ήχο των υποεξέταση οργάνων. Για κάθε ένα από τα 25 παραδείγματα που παρουσιάζονται θα δίνονται τα στοιχεία για κάθε γέφυρα καθώς και η τεχνοτροπία κατασκευής. Επιπλέον περιλαμβάνεται και ξεχωριστό συχνοτικό διάγραμμα για κάθε περίπτωση όπως καταγράφηκε μέσω του λογισμικού Spectrum Plus RT. Πρόκειται για διαγράμματα σε ημιλογαριθμικό χαρτί όπου ο οριζόντιος άξονας αναφέρεται στις συχνότητες σε Hz, η κόκκινη γραμμή καταγράφει το πλάτος της δόνησης κατά τη στιγμή που διεγείρεται η χορδή, δηλαδή παραστά την ατάκα του σήματος που καταγράφεται, ενώ η μπλε γραμμή περιγράφει το sustain των διαγραμμάτων σε χρόνο ενός περίπου δευτερολέπτου. Η δεξιά δίχρωμη κατακόρυφη μπάρα αποτυπώνει τη διαφορά ατάκας, το κόκκινο τμήμα, και sustain, μπλε τμήμα. Τα διαγράμματα αυτά θα βοηθήσουν στη σύγκριση και την αντιπαραβολή των συχνοτικών αποτυπωμάτων σε συγκεντρωτικές εικόνες κάθε μιας από τις 5 τεχνοτροπίες κατασκευής που θα παρουσιαστούν. Ο σχολιασμός των συγκροτικών αποτελεσμάτων λόγω οικονομίας χρόνου είναι υποχρεωτικά εξαιρετικά συνοπτικός. Πλήθος άλλων συμπερασμάτων που χρήζουν σχολιασμού και περαιτέρω διερεύνησης υποχρεωτικά πρέπει να παραληφθεί. Η ηχοληψία πραγματοποιήθηκε με ερασιτεχνικά μέσα στο εργαστήριό μας. Εξ αυτού γίνεται αντιληπτό πως η έλλειψη ανηχοϊκού χώρου, η αδυναμία ρομποτικής πλήξης των χορδών που θα εξασφάλιζε απόλυτη επαναληψιμότητα συνδικών στη διέγερση της χορδής προς μέτρηση, περιορίζει κάπως την επιστημονική αξιοπιστία του εγχειρήματος. Ωστόσο, ακόμα και σε αυτές τις συνθήκες, οι διαφορές στον ήχο γίνονται εύκολα αντιληπτές από έναν μέσης ακουστικής ευαισθησίας ακροατή. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να προτείνω τη χρήση ακουστικών καλής ποιότητας ώστε να διευκολυνθεί ο εντοπισμός ακόμη και των μικρότερων ηχητικών διαφοροποιήσεων. Επίσης θέλω να υπογραμμίσω κάτι που είναι αυτονόητο, πως η εφαρμογή των μερών στην ακουστική στήλη διάδοσης του κύματος από τη χορδή στο καπάκι πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο επιμελημένη, ιδιαίτερα όταν τα μέρη είναι περισσότερα. Ας προχωρήσουμε στην εξέταση της πρώτης ομάδας γεφυρών. Πρόκειται για 4 κλασικούς καβαλάριδες, διαφορετικούς ως προς το υλικό, δηλαδή το ξύλο, και την τεχνική κατασκευή τους. Οι δύο πρώτοι φτιάχτηκαν από έβαινο, εκ των οποίων ο ένας έχει κεντηθεί, ας πούμε, δηλαδή έχει αφαιρεθεί κάποια μικρή ποσότητα μάζας. Ο τρίτος είναι από πιξάρι και ο τελευταίος από βραζιλιάνικο παλίσατρο. Και στους 4 έχει επιδιωχθεί η κατά το δυνατόν ακτινική κοπή του ξύλου. Ας ακούσουμε και ας δούμε λοιπόν το συχνοτικό διάγραμμα κάθε γέφυρας ξεχωριστά.
Από τη συγκεντρωτική αυτή εικόνα, το ασφαλέστερο συμπέρασμα σύγκρισης μπορεί να εξαχθεί μόνο από το πρώτο ζευγάρι των ευαίνων γεφυρών, αφού η μοναδική παράμετρος που αλλάζει είναι η μάζα. Η σύγκριση μεταξύ και των τεσσάρων δεν είναι εύκολη, εφόσον μεταβάλλονται ταυτόχρονα περισσότερες από μία παράμετρη, όπως η μάζα, το μέτρο ελαστικότητας, ακόμη και το σχήμα. Ωστόσο, καταγράφεται με σαφήνεια η επίδραση που έχει το διαφορετικό είδος ξύλου στην τελική χρειά. Στη δεύτερη ομάδα έχουμε στην ουσία να συγκρίνουμε την ακουστική επίδραση 5 διαφορετικών φίλτρων στην ίδια ευαίνινη βάση. Τα φίλτρα θυμίζω πως αξιοποιούνται κατά την αξονική τους τομή. Πρόκειται κατά σειρά για έλατο, κέδρο, Redwood, Περναμπούκο και βραζιλιάνικο παλίσαντρο. Θέλω να εξηγήσω πως δεν παραθέτουμε ηχητικά δείγματα με διαφορετική βάση, λόγου χάριν από πιξάρι ή βραζιλιάνικο παλίσαντρο, γιατί εκτιμώ πως ο πολλαπλασιασμός των παραδειγμάτων θα πληθώριζε υπέρμετρα τα αποτελέσματα και θα δυσκόλευε δυσανάλογα την εξαγωγή συμπερασμάτων. Σε τούτη τη συνοπτική εικόνα μπορούμε να διακρίνουμε ποιες περιοχές επηρέασε το κάθε φίλτρο στο συγκεκριμένο πάντοτε όργανο. Μεταξύ του ελάτινου φίλτρου και του κέδρινου μπορούμε να δούμε πως το κέδρινο φίλτρο ευνοεί τις περιοχές από 1,5 kHz περίπου και πάνω. Εμπειρικά θα λέγαμε πως ευνοεί τις πρίμες περιοχές του συχνοτικού φάσματος στο συγκεκριμένο όργανο, ενώ στην περίπτωση του φίλτρου από Redwood ενισχύονται οι μεσαίες περιοχές. Θα επισημάνουμε επίσης πως καταγράφεται μια αξιοσημείωτη μεταβολή καθώς περνάμε από τα φίλτρα των κονοφόρων, δηλαδή έλατο, κέδρο, Redwood, στα δύο επόμενα φίλτρα, όπου γίνεται φανερή η μεταβολή του συχνοτικού διαγράμματος, ιδιαίτερα στις περιοχές μετά το 1 kHz στην περίπτωση του Περναμπούκο. Στον υποεξέταση τύπο Καβαλάρη, ας τον ονομάσουμε νεόριον 2, οι νομείς, όπως μαρτυρά και το σκαρίφημα, είναι χαραγμένοι σε εκείνο το μέρος του ξύλου που κοιτάει ας πούμε τη χορδιέρα και έχουν τόσο άνοιγμα όσο χρειάζεται η χορδή για να σφινώνεται στη θέση της. Και εδώ θα χρησιμοποιηθούν τα ίδια φίλτρα με την ίδια σειρά, όπως και στην περίπτωση του Καβαλάρη νεόριον, με τους νομείς πάνω στο κόκαλο.
Οι μεταβολές που αντιλήφθηκε το αυτή καταγράφηκαν φυσικά και στα διαγράμματα, κάτι που μπορεί να οφείλεται στη διαφορετική διαταραχή που μάλλον προκαλεί ο καβαλάρης αυτός σε σύγκριση με τους προηγούμενους. Παρατηρούμε την επίδραση του διαφορετικού φίλτρου στο ίδιο πάντοτε όργανο, όπου για παράδειγμα το φίλτρο από Redwood δείχνει να ευνοεί το υψηλό μέρος του ηχητικού φάσματος, ενώ εν γέννη ο συγκεκριμένος τύπος καβαλάρη φαίνεται να ευνοεί τις μεσαίες κυρίως περιοχές και να περιορίζει κάπως τις χαμηλές. Ας περάσουμε στην παρατήρηση και καταγραφή των ακουστικών συμπερασμάτων όταν η χορδή έρχεται σε επαφή με κάποιο πολύτιμο μέταλλο. Στην περίπτωση που θα εξετάσουμε έχουμε χρησιμοποιήσει λευκόχρυσο 18 καρατίων. Όπως έχουμε αναφέρει νωρίτερα, η κανονική στερεομετρική διάταξη των ατόμων στα ευγενή μέταλλα έχει ευεργετική επίδραση στον ήχο. Οι συνδυασμοί του λευκόχρυσου με τα γνωστά ξύλινα φίλτρα φαίνεται πως έχουν ξεχωριστή συμβολή στην εξαγωγή κάποιων πρώτων έστω συμπερασμάτων για το σημαντικό ρόλο που μπορεί να παίξει η στήλη που μεταδίδει την κίνηση των χορδών στο διαγυρώμενο καπάκι. Οι μεταβολές στο συγκεντρωτικό αυτόν πίνακα είναι ευδιάκριτες. Μεταξύ των φίλτρων από τα κονοφόρα διακρίνουμε πως το Redwood βελτιώνει τις υψηλές συχνοτικές περιοχές. Ωστόσο, φαίνεται ότι υστερεί έναντι του ελάτινου φίλτρου στις χαμηλομεσαίες. Ο βραζιλιάνικος παλίσσαντρος, ως φίλτρο στο συγκεκριμένο τύπο καβαλάρι και στο ίδιο όργανο, φαίνεται να εξασφαλίζει την καλύτερη συγκριτικά συχνοτική ισορροπία σε σχέση με τα υπόλοιπα φίλτρα. Μια επίσης ενδιαφέρουσα για μελέτη περίπτωση είναι η χρήση καβαλάρι νεόριων με νομής εκτός μετάλλου, στον οποίο η στήλη διάδοσης του ακουστικού κύματος αποτελείται μόνο από ευγενές μέταλλο και κόκαλο, χωρίς δηλαδή τη μεσολάβηση κάποιου ξύλινου φίλτρου. Όπως θα ακούσετε, μπορούμε να διακρίνουμε μια ανάδειξη των υψηλών περιοχών του ηχητικού φάσματος από το 1 kHz και πάνω. Ευνοείται ταυτόχρονα το sustain και το ακουστικό αίσθημα απολαμβάνει, ας μου επιτραπεί η έκφραση, μια ευγενέστερη χρειά. Η ιδέα ότι μπορούμε να βελτιώσουμε τον ήχο του εγχόρδου εάν καταφέρουμε να αυξήσουμε την ακουστική αγωγημότητα στη στήλη διάδοσης του ηχητικού κύματος μπορεί να έχει εφαρμογή και στην περίπτωση του σταθερού καβαλάρι μιας ακουστικής, ας πούμε κιθάρας, όπως αυτή που θα μας χρησιμεύσει ως όργανο αναφοράς για τις επόμενες μετρήσεις μας. Αρχικά θα ακούσουμε και θα δούμε το συχνοτικό αποτύπωμα της κιθάρας με σκέτο κόκαλο. Στη συνέχεια θα μπορέσουμε να διαπιστώσουμε την επίδραση στον ήχο της ίδιας κιθάρας με 5 διαφορετικά ξύλινα φίλτρα.
Από τη σύγκριση των γραφημάτων μπορούμε να διαπιστώσουμε πως το Περναμπούκο και ιδιαίτερα ο βραζιλιάνικος παλίσσαντρος είχαν δυσμενή επίδραση στο ηχητικό αποτέλεσμα. Εφόσον βλέπουμε αλλεπάλληλες και βαθιές κατακρημνήσεις σχεδόν σε όλο το ηχητικό φάσμα, χωρίς να εξαιρούνται και οι υψηλές περιοχές. Αντίθετα, περισσότερο το Redwood και κάπως λιγότερο ο κέδρος φαίνεται πως βελτιώνουν ελαφρώς στη συγκεκριμένη κιθάρα σχεδόν ολόκληρο το ηχητικό φάσμα του οργάνου. Ας σημειωθεί πως, λόγω της κατασκευής του συγκεκριμένου καβαλάρι, το ξύλινο φίλτρο δυστυχώς δεν θα μπορούσε να έχει μεγαλύτερο ύψος από 2 mm. Επομένως, η παρουσία του έχει ούτως ή άλλως μειωμένη επίδραση. Παρά την απροσδόκητα μεγάλη διάρκεια που απέκτησε η συγκεκριμένη παρουσίαση και παρά την προσπάθεια να συνοψίζουν λόγος και εικόνα όσο περισσότερες πληροφορίες γινόνταν, ακόμα κάποια τεχνικά ζητήματα γύρω από το θέμα μας δυστυχώς δεν καλύφθηκαν, όπως λόγου χάριν η αναλογία ξύλινου και οστέινου μέρους και πώς αυτή επηρεάζει τη λειτουργία μιας γέφυρας ή ας πούμε ο τρόπος χάραξης των ομέων και ακόμη κάποιες επιπλέον τεχνικές λεπτομέρειες που σκοπίμως παραλήφθηκαν για λόγους οικονομίας χρόνου. Όμως, παρά τις παραλήψεις και τις όποιες ατέλειες, η παρούσα εργασία μπορεί να αποτελέσει αφετηρία και κίνητρο για περαιτέρω προβληματισμό, γόνιμο πειραματισμό και εφαρμογές. Θέλω να πιστεύω πως η πιθανή χρησιμότητα της συγκεκριμένης παρουσίασης εστιάζεται κυρίως στη δυνατότητα που προσφέρει στον οργανοποιό να τροποποιήσει την ηχητική φυσιογνωμία ενός οργάνου, επεμβαίνοντας στις συχνοτικά αδύναμες κατά τη γνώμη του περιοχές με έναν εύκολο, άμεσο και κυρίως μη μόνιμο τρόπο. Ομολογώ ότι το βίντεο αυτό θα ήθελα και θα ευχόμουν να γίνει μια ακόμη αφορμή στη διεύρυνση μιας συζήτησης περί τα θεωρητικά που αφορούν στην τέχνη της οργανοποίησης. Με την ελπίδα πως θα ακολουθήσουν παρόμοιες προσπάθειες και από άλλους αξιολογότερους συναδέλφους, σας χαιρετώ και ευχαριστώ πολύ για μια ακόμα φορά για το χρόνο που αφιερώσατε.